Μας βλέπουμε ήδη πίσω μας, είναι η Νικολέτα Παπαδόγιαννη. Καλημέρα σας παιδιά, καλημέρα. Καλή σου μέρα Νικολέτα. Και έχεις μαζί σου κτηνιάτρους. Βεβαίως, θέλω να σας γνωρίσω έτσι μια ενδιαφέρουσα οργάνωση, η Εθελοντική Δράση Κτηνοτρόφων Ελλάδος, κτηνιάτρων με συγχωρείτε, είναι μια οργάνωση αφιλοκερδείς, άνθρωποι κτηνοτρόφοι οι οποίοι αφιερώνουν, κτηνίατροι με συγχωρείτε, οι οποίοι αφιερώνουν πραγματικά στη ζωή τους προκειμένου να παρέχουν υπηρεσίες υγείας σε αδέσποτα ζώα, ταξιδεύουν σε ολόκληρη τη χώρα και παρέχουν υπηρεσίες υγείας. Με το ασθενοφόρο που βλέπουμε πίσω, πίσω σου, Νικολέτα. Ακριβώς πίσω μου βλέπετε ένα ασθενοφόρο, το οποίο και μάλιστα και μία κτηνίατρο η οποία παρέχει υπηρεσίες σε ένα σκυλάκι. Και μία κούκλα βλέπουμε. Ακριβώς, την Κάρλα, ονόματι Κάρλα. Εκτός από την κτηνίατρο. Δίπλα μου έχω τον κύριο Μπάτσα και τον κύριο Καναβό. Οι δύο αυτοί κτηνίατροι θα μας εξηγήσουν, θα μας πούν περισσότερα πράγματα για το μη κερδοσκοπικό αυτό σωματείο, πότε συστάθηκε, ποιος είναι ο σκοπός του και ποια είναι η ευρύτερη του δραστηριότητα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Συσταθήκαμε περίπου πριν 2 μήνες. Κάναμε ήδη την πρώτη μας αποστολή. Ο σκοπός μας είναι να πηγαίνουμε σε όλα τα μέρη της Ελλάδας που κατά προτίμηση δεν υπάρχουν συνάδελφοι, ώστε να μην αισθάνονται οι Έλληνες εγκατελειμμένοι και να παρέχουμε τις υπηρεσίες μας που στηρίζονται βασικά σε στερώσεις αδεσπότων ζώων. Αργήσαμε κιόλας, θα έπρεπε ήδη να είχαμε ξεκινήσει. Και το έναυσμα σε αυτό ήταν στο ότι βλέπαμε πολύ συχνά ξένους συναδέλφους, εθελοντές να έρχονται, που τους καλούσαν μέσα στην απελπισία τους στα φιλοζωικά σωματεία, ξένοι μεν, αλλά να χειρουργούν με συνθήκες κατά μας απαράδεκτες, με σαγιονάρες, σορτσάκια και με χαρτοπετσέτες για παιδεία. Και είπαμε ότι πλέον να σταματήσουμε να φαινόμαστε σαν τριτοκοσμική χώρα και να βγούμε εμείς μπροστά. Πρέπει να πούμε ότι αυτή η εθελοντική δράση είναι η πρώτη και μοναδική στην Ευρώπη. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Είμαστε κάτι σαν γιατροί του κόσμου ή χωρίς σύνορα, όπως θέλετε να το πείτε, αλλά για την Ελλάδα. Την εθελοντική δράση κτηνιάτρων Ελλάδος, ποιος σας καλεί? Οι Δήμοι? Έχετε προτάσεις δηλαδή και καλέσματα από Δήμους? Μας καλούν οι Δήμοι λοιπόν. Έχουμε πάρα πολλές προσκλήσεις. Θα πάμε τώρα, πήγαμε στον Πόρο την πρώτη αποστολή και ετοιμαζόμαστε για Μήλο, για Αμοργό, για Αράχοβα και αλλού. Μας καλούν οι Δήμοι διότι αυτό που κάνουμε είναι τα χειρουργεία γίνονται ή σε ιατρία ή σε ειδικά κατάλληλους χώρους που μπορούν να γίνουν. Αφού χειρουργήσουμε και στηρώσουμε τα ζώα, τους βάζουμε microchip και επίσης τα εμβολιάζουμε, και χωρίς να ξεχάσουμε ότι υπάρχει και η έξαρση λύσας αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και είναι πάρα πολύ σημαντικό όλα τα ζώα να είναι εμβολιασμένα. Και έχουμε δυστυχώς και κάποια περιστατικά. Για παράδειγμα, στην πόλη της Κομοτηνής, τον τελευταίο καιρό, έχει προκληθεί μεγάλος θόρυβος και μεγάλη ανησυχία για φόλες που ρίχνονται σε αδέσποτα σκυλιά. Ναι. Μιλήστε μας, δεν ξέρω αν γνωρίζετε το συγκεκριμένο συμβάν. Το συγκεκριμένο συμβάν το γνωρίζουμε, όπως και χιλιάδες άλλα που συμβαίνουν καθημερινά δυστυχώς στην πατρίδα μας. Εντάξει, πρωτίστως, τι να πω, είναι θέμα παιδείας, έτσι, αυτό το πράγμα δηλαδή είναι εγκληματικό. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή δεν μπορεί, ας πούμε, ένα σκυλάκι το οποίο για τον ΑΒ λόγο να καταλήξει αδέσποτο, έτσι, και για το οποίο θα φταίει ο ιδιοκτήτης για αυτό το πράγμα. Έτσι, αυτό να τονίσετε, ότι συνήθως φταίνε οι ιδιοκτήτες που αυτά τα σκυλιά, αυτά τα ζώα βρίσκονται στους δρόμους. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς βέβαια σαν κτηνίατροι και βέβαια η Ελληνική Κτηνιατρική Εταιρεία το έχει θεσπίσει αυτό, ξεκινάνε πιλωτικά κάποια μαθήματα τα οποία θα ξεκινήσουν από τα σχολεία της Ελλάδος και θα εξηγούν κάποια πράγματα τα οποία δηλαδή μια παιδεία τουλάχιστον που πρέπει να έχει ο Έλληνας ο οποίος θέλει να πάρει ένα ζωάκι ή θέλει να υιοθετήσει, θέλει να αγοράσει ένα. Είναι πολύ σημαντικό δηλαδή, η παιδεία αυτή να ξεκινάει, να ξεκινάει από τα σχολεία. Έτσι, δηλαδή πρέπει το μάθημα της φιλοζωίας οπωσδήποτε να μπει μέσα στα σχολεία και μέσω αυτού του προγράμματος θα λυθούν πάρα πολλά προβλήματα. Έτσι θα μάθει ο κόσμος ότι το ζώο πρέπει να στηρώνεται, δεν πρέπει να αφήνεται δηλαδή έρμεο στο δρόμο, θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνεται η ηλεκτρονική σήμανση, δηλαδή να ξέρουμε σίγουρα ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Έτσι. Και
Και αυτές είναι κάποιες από τις υπηρεσίες που εσείς παρέχετε, έτσι. Δηλαδή, εμβολιάζετε, στηρώνετε τα ζώα, βάζετε μικροτσίπ. Βέβαια. Πρώτα, κοιτάξτε, να σας πω πώς γίνεται. Το πρώτο πράγμα που γίνεται πριν χειρουργηθεί το ζώο, έτσι, ας υποθέσουμε ένα σκυλάκι το οποίο πρέπει να χειρουργηθεί, πρώτα γίνεται ο κλινικός έλεγχος και ο αιματολογικός έλεγχος. Αν λοιπόν αυτά τα δύο πράγματα μας επιτρέψουν στο να προχωρήσουμε στο χειρουργείο, μετά γίνεται η στήρωση με τους κανόνες και τις συνθήκες υγιεινής που προβλέπει η βιβλιογραφία και η χειρουργική, έτσι. Δεν κάνουμε κάτι δηλαδή στο πόδι που λέμε, γίνονται τα πράγματα δηλαδή όπως ακριβώς ορίζουν τα πρωτόκολλα, τα χειρουργικά. Εκ των υστέρων χειρουργείται το ζώο, γίνεται ολική δηλαδή οόθικη στερεκτομή, ολική στήρωση δηλαδή, με αποτέλεσμα το ζώο να μην μπορεί να ξαναγεννήσει ποτέ. Με το που τελειώνουμε αυτή τη διαδικασία το ζώο σημαίνεται ηλεκτρονικά, δηλαδή μπαίνει microchip στην αριστερή πλευρά του τραχύλου, με αποτέλεσμα να ξέρουμε ανα πάσα στιγμή αυτό το ζώο τι έχει γίνει, το ιστορικό του, πότε χειρουργήθηκε, πού χειρουργήθηκε, και αν δοθεί σε υιοθεσία, ο ιδιοκτήτης που θα το υιοθετήσει θα είναι και υπεύθυνος για το ότι γίνει. Και μετά γίνεται και ο εμβολιασμός της λύσας, έτσι, για ένα θέμα το οποίο τον τελευταίο καιρό έχει προκύψει δηλαδή, με το θέμα της λύσας, αλλά καλύτερα σας τα πει ο συνάδελφος εδώ, ο κύριος Μπάτσας. Υπάρχει όντως πρόβλημα με τη λύσα στην Ελλάδα? Και πώς μπορούν έτσι να προφυλαχτούν περαιτέρω τα... Θέλω να προσθέσω ότι για τις συνθήκες χειρουργείων, αν μπείτε στο site μας, θα δείτε πώς γίνονται. Όσο τώρα για τη λύσα, έχουν παρουσιαστεί 6 περιστατικά στην Κοζάνη, την Καστοριά και το Κιλκής. Είναι πάρα πολύ βασικό όλα τα οικόσιτα να εμβολιάζονται. Είναι μια ασθένεια που μεταδίδεται από τα σαρκοφάγα ζώα, σκυλογάτα δηλαδή βασικά, και ακόμα και από τις νυχτερίδες. Τα σκυλιά, τα ζώα μάλλον, τα μολυσμένα περάσαν τα σύνορα, διότι λύσα στην Ελλάδα τα τελευταία 25 χρόνια δεν είχαμε. Είχε εξαφανιστεί δηλαδή. Έχουν έρθει από τα Σκόπια, από Αλβανία και Βουλγαρία, άγρια ζώα όπως οι αλεπούδες, οι οποίες δαγκώσανε οικόσιτα. Αυτό που θέλω να πω, που είναι πάρα πολύ βασικό, πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι πρέπει να εμβολιάζει τα σκυλιά. Και ιδίως θα το έλεγα για τους κυνηγούς, γιατί έχει επικρατήσει η άποψη ότι όταν εμβολιάζεις το σκυλί για τη λύσα, χάνει την όσφρησή του. Πρόκειται περί λάθους μεγάλου, για να μην πω τίποτα άλλο, και που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τις ανθρώπινες ζωές αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ βασικό λοιπόν να εμβολιάζουμε και μάλιστα καλό είναι να γίνεται και από γιατρούς, γιατί πολλοί εμβολιάζουν μόνοι τους. Ή από τις κτηνιατρικές υπηρεσίες. Είναι ακριβώς αυτό. Επίσης θα ήθελα να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό που είπε ο συνάδελφος, ότι πολύ σημαντικό είναι να γίνονται και οι εμβολιασμοί στα ποιμενικά σκυλιά, δηλαδή στα σκυλιά τα οποία έχουν εκτινοτρόφοι. Και εκεί είναι πολύ σημαντικό το πρόβλημα, έτσι, γιατί είναι σκυλιά τα οποία συνοδεύουν τα ζωντανά, δηλαδή τα πρόβατα, γενικά όλα τα παραγωγικά ζώα τα οποία κυκλοφορούν στο βουνό κτλ. Δηλαδή είναι εκτεθειμένα δηλαδή στα βουνά, που εκεί πέρα θα βρεθούν και οι αλεπούδες και γενικά τα άγρια ζώα τα οποία είναι οι φορείς του ιού. Οπότε πρέπει και τα τσοπανόσκυλα τα λεγόμενα να είναι βεβαίως 1 και 2 φορές το χρόνο εμβολιασμένα. Και αν νοσήσουν από τη λύσα, θεραπεύονται? Δεν σας άκουσα. Αν νοσήσουν, σε περίπτωση που νοσήσουν από τη λύσα, υπάρχει θεραπεία? Στα σκυλιά δεν υπάρχει θεραπεία, κάνουμε ευθανασία. Στους ανθρώπους υπάρχει ο προληπτικός εμβολιασμός, ιδίως στα επικίνδυνα επαγγέλματα όπως το δικό μας, που είναι 3 φορές μέσα σε 1 μήνα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι το εξής όμως, είναι ότι δεν υπάρχουν εμβόλια στην Ελλάδα.